Πρόγραμμα αξίες. Αξιοπρέπεια, ισότητα, ελευθερία, σεβασμός. Ένα πρόγραμμα για την ευαισθητοποίηση και κατανόηση των δικαιωμάτων και των αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενότητα 3. Ισότητα. Μάθημα 3.3. Ανισότητα, ξεπερνώντας τα εμπόδια. Είχαμε πει σε προηγούμενο μάθημα, ότι η ισότητα αναφέρεται στην κατάσταση του να είσαι ίσος, ειδικά ως προς τους νόμους, τα δικαιώματα και τις ευκαιρίες. Οι άνθρωποι, ανεξάρτητα από χαρακτηριστικά όπως η φυλή, το φύλο, η ηλικία, η θρησκεία, ο σεξουαλικός προσανατολισμός ή η κοινωνική και οικονομική κατάσταση, πρέπει να έχουν τα ίδια δικαιώματα, τις ίδιες ευθύνες και την ίδια πρόσβαση σε πόρους προκειμένου να είναι ίσοι. Οι άνθρωποι πρέπει να έχουν ίση μεταχείριση απέναντι στον νόμο. Ίση μεταχείριση σε θέματα εκπαίδευσης, υγείας, περίθαλψης και στέγασης, ίση αμοιβή για ίση εργασία και ίδια δικαιώματα στο να εκλέγουν και να εκλέγονται. Όπως έχουμε ξαναπεί, το άρθρο 21 του Χάρτη των Θεμελιωδών Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης απαγορεύει τις διακρίσεις για οποιονδήποτε λόγο. Έχει θέσει την ισότητα στο επίκεντρο της ατζέντας της για να οικοδομήσει μια ένωση ισότητας, όπου όλοι οι άνθρωποι μπορούν να ζουν χωρίς διακρίσεις. Στο πλαίσιο αυτού του αγώνα, η Ευρωπαϊκή Ένωση παίρνει μέτρα και αποφάσεις για την καταπολέμηση κάθε είδους ανισότητας. Σχεδιάζει τη στρατηγική για την ισότητα των φύλων και την αποφυγή μισθολογικών διακρίσεων λόγω φύλου. Προστατεύει το δικαίωμα των ατόμων να ζουν ελεύθερα από βία. Αναγνωρίζει την ισότητα για τα άτομα ΛΟΑΤΚΙ και τα δικαιώματα των γονέων. Παίρνει μέτρα για την καταπολέμηση του ρατσισμού, τη βελτίωση της ζωής των ατόμων με αναπηρία και την προστασία από κάθε είδους απειλής. Στο προηγούμενο μάθημα, γνωρίσαμε μέσα από το ντοκιμαντέρ Ρωμά, σπάζοντας τα στερεότυπα, το Λευτέρη, δικηγόρο Παραρείο Πάγο, και μάθαμε την ιστορία της ζωής του. Ο Λευτέρης γεννήθηκε σε οικογένεια Ρωμά. Μετά το δημοτικό, όπως μας διηγήθηκε, σταμάτησε το σχολείο και ασχολήθηκε μαζί με την υπόλοιπη οικογένεια του με το γυρολογικό εμπόριο. Αυτό του απέδιδε πολλά χρήματα, αλλά το πραγματικό του όνειρο ήταν να γίνει δικηγόρος. Βλέποντας την εικόνα, σε ποια θέση θα τοποθετούσατε τον νεαρό Λευτέρη? Κατά τη γνώμη σας, ποια μπορεί να είναι τα εμπόδια ανισότητας που δημιουργούν το φράκτη μπροστά στον νεαρό Λευτέρη και το όνειρό του? Ο 20χρονος, απόφοιτος δημοτικού, Λευτέρης, κατάφερε στα 32 του χρόνια να πραγματοποιήσει το όνειρο του και να γίνει δικηγόρος. Σε αυτή την εικόνα, η θέση του Λευτέρη έχει αλλάξει. Αφού θυμηθείτε την ιστορία του, τι μέσα του βοήθησε τον Λευτέρη σε αυτή την αλλαγή? Εκτός από την εσωτερική δύναμη για μια αλλαγή, χρειάζονται και κατάλληλες εξωτερικές συνθήκες. Ποιες, κατά τη γνώμη σας, ήταν οι εξωτερικοί παράγοντες που υποστήριξαν την πορεία του Λευτέρη? Η δυνατότητα που είχε ο Λευτέρης να συνεχίσει την εκπαίδευση του μέσα από το σχολείο δεύτερης ευκαιρίας, και στη συνέχεια η πρόσβαση σε δωρεάν πανεπιστημιακή εκπαίδευση, τον οδήγησαν να πραγματοποιήσει το όνειρο του και να γίνει δικηγόρος. Η εκπαίδευση μπορεί να είναι ο δρόμος για την αλλαγή ακόμη και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Η εκπαίδευση είναι δικαίωμα για όλους τους ανθρώπους γιατί συμβάλλει στην κοινωνική ισότητα. Με βάση αυτό, το Συμβούλιο της Ευρώπης, ήδη από το 1990, αποφάσισε ότι όλοι οι κρατούμενοι θα πρέπει να έχουν πρόσβαση στην εκπαίδευση, η οποία πρέπει να αποτελείται από μαθήματα στην τάξη, επαγγελματική εκπαίδευση, δημιουργικές και πολιτιστικές δραστηριότητες, φυσική αγωγή και αθλητισμό, κοινωνική αγωγή και πρόσβαση σε βιβλιοθήκη. Είστε μαθητές ενός σχολείου δεύτερης ευκαιρίας ενός σοφρονιστικού καταστήματος. Είναι, κατά τη γνώμη σας, αυτός ένας τρόπος για να ξεπεραστούν εμπόδια του συστήματος και να δημιουργηθούν ευκαιρίες ισότιμης μεταχείρισης? Σκεφτείτε και συζητήστε με την ομάδα σας.